Γεια σας παιδιά, Μάνος εδώ. Τι λέει, όλα καλά? Και εκτός το καινούριο intro, είπα να βγάλω το vlog 2. Λοιπόν, ήταν να βγάλω το Q&A 1, αλλά δυστυχώς τι έγραψα στα μισά parts από το Q&A 1, τις μισές ερωτήσεις, χωρίς να το θέλω, οπότε ναι, θα βγει πιο μετά. Έβγαλα ανακοίνωση και το ξέρετε αν έχετε τσεκάρει το προηγούμενο βίντεο από αυτό, προπροηγούμενο, anyway, αυτό. Και ναι, sorry επειδή άργησα ξέρω εγώ και επειδή δεν το έβγαλα, αλλά τα διάγραψα τα βίντεο, οπότε πρέπει να τα ξαναγυρίσω, οπότε θα αργήσουν λίγο. Αυτό είναι το vlog 2, στην κυριολεξία είναι στιγμιότυπα από τη ζωή μου, μέσα σε αυτό το vlog θα έχω το Q&A λέω. Αυτό είναι το vlog part 2, όχι. Αυτό θα είναι το vlog 2 και στην ουσία είναι στιγμιότυπα από τη ζωή μου, η τετραήμερη, τριήμερη όπως θέλετε πείτε τι πήγα και διάφορα άλλα στιγμιότυπα από τη ζωή μου το οποίο θα ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας και γενικότερα τέτοια φάση. Ελπίζω να σας αρέσει, από κάτω θα έχω πάλι voting page για να ψηφίσετε 4 συγκεκριμένα θέματα και αν σας αρέσουν από κάτω γράψτε μου στα comments επόμενο θέμα για βίντεο και ναι, let's begin! Γιάννη, Στέλιο, Γιώργο, Κώστα, Γιώργο... Μάνο! Στέλιο παιδί μου! Στέλιο! Πες ένα γεια στην κάμερα, για τους Γκρέιμερς, έλα. Πες ένα γεια. Γεια σας Γκρέιμερς, σας αγαπάμε πολύ. Πώς θέλεις να μου. Λοιπόν, εδώ πέρα κάθισαν τους μασκούς. Ένα πόδι εδώ, ένα πόδι εκεί κάτω και τα δύο χέρια έτσι. Κάτσε βάλω τον εμβυργόνιο μαλάκα και ας πω. Πρώτες εντυπώσεις από την ταινία μου, για πείτε μας. Καταρχήν ήταν μεγάλη μαλακία, ισπανικό. Εγώ περίμενα κάνα έτσι εδώ μέσα, ανάμεσα στα βυσιά, όχι τίποτα. Ισπανικά βάρκες και μαλακίες να πούμε. Δηλαδή, τι είναι αυτά τα πράγματα εδώ πέρα, είναι και μικρά παιδιά να πούμε να πάρει αυτό το κοντό, δέστε το, να. Όπα, πέρα να τρώσει. Άτσε εδώ, να. Πώς βλέπει τώρα το σπανικό, σε παρακαλώ. Δεν πάθανε λέει τα μάτια σου. Καρκίνια, ναι. Έχω ζαλίσει. Δεν κάνεις περίμενο. Βάζω ύπνο. Είπα να είχαμε και ξτέ μου. Κινητό. Όχι, στο αεροπλάνο. Αποβολή, αποβολή. Αποβολή πενταήμερη. Είναι τη σπασμένο. Σπασμένο το έχει ο γράφος. Μην να σου γαμίσει. Από εδώ. Είδες, κάρμα είναι. Περίμενε ρε. Μαλακίες Επειδή είμαστε στην Ικαρία. Να το πω και εσένα. Λοιπόν, εμείς εδώ στην Κρήτη, αντί να τις βάζουμε στις βάρκες μέσα, τις πιάνουμε, τις βάλουμε στο αγροτικό, τις πάμε στο βουνό, τις δένουμε από το δεντρί και πεθαίνουμε μόνοι. Δεν χρειάζεται να κάνουμε όλες τις μαλακίες. Και ωραιοστά και γρήγορα. Ντύθηκαν τώρα όλα τα μπάζα γαμώ το σπίτι μου γαμώ. Πάνω το γαμά σπίτι θα είναι. Πάμε όχι το σπίτι σου ρε φίλε. Έχεις φύγει και εσύ μου άγχονες. Άμα το... Πες και εσύ μου άγχονες. Προκομπάιδα. Καμπάκι αγόρι μου, καμιά δήλωση. Έχω να πω ότι αυτός ο σκηνοθέτης γαμπιέται και το σπίτι του μαζί Μόνο. και όλα τα άλλα. Γιάννια αγόρι μου. Όχι. Το κατεβιού. Το κατεβιού. Μαλάκες ποιος κατά ταινία θα ταινία μου δεν ξέρω. Αλλά καρδιές. Τι βαριές ρε καρκίες τα μάτια μου. Καρκί είναι. Πάει στο τεχνόψολι. Αφού είναι 2008 και την είδαμε τώρα. Φαντάζομαι ήταν κατεβασμένη πειρατικά. Πάμε το πειρατικό του ξέρω. Ωραία, για πες μας τι. Θέλω να σου γράψω το σενάριο να τη σχολιάσει ο Μάκιου. Τι θα ψω σενάριο ρε. Κάψε το σενάριο. Κάψε το. Αρχικά edit είχε. Είχε λέει. Τι είχε λέει. Ακόμα και στους τίτλους με μαρκαδόρους είχαν γράψει. Δουλεύεις. Πάντως είχε ένα καλό ταινία. Το όνομα του παραγωγού είχε μέσα 66. Ναι, αυτό ισχύει. Γιατί είναι μαζί μας ο Μαρκουλάκης. Αυτό το σκέφτεται να αρχίσει να κάνει λειτουργία για το παιδί. Έξω, άψα εδώ.
Όλοι αυτοί που στο διάλογο θα μπουν. Λεωφορείο δεν χωρούμε εμείς. Δάμε και ακόμα να κοιτάζεις ρε. Δεν μας ελέγχει, μας το κρατάει κρυφό. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh. Και του χρόνου με υγεία και χαρά, Πρόκοπα. Μπράβο, Πρόκοπα, μπράβο! Στα Παναγία του νέου έτους. Το πάρεις δεν κάνει παιδιά. Αντώνης! Δεν είχαμε μια σπανακόπιτα κάπου. Αυτός που δείχνει μαλάκα. Μαλάκα, εγώ δεν ξέρω, έχω αρχίσει να τα βλέπω λίγο. Τον βλέπω, Έλα μαλάκα να το κάνω. Έλα, πώς είσαι? Όλα καλά. Το μπουκάλι κάτω από το μέσα. Χρόνια σου πολλά. Κόψε ρε μαλάκα, τέλος τώρα. Μαλάκα, ή κουράει το καράβι. Ή εσύ ποιοι. Να βλέπεις, πάω ίσια. Το βλέπω πως ο φασίς ρε μαλάκα. Είσαι εδώ. Εδώ είμαστε εμείς. Περιμένουμε να μας ανοίξουν τα κορίτσια. Και εδώ και χρόνια πολλά. Έλα ρε Γιάννη, το χαρέμι σου πρέπει να περιορίσει. Παποκολός. Ο Γιάννης είναι. Χωρίς να φωνάζετε. Μάνος εδώ. Ο Ρουμάνος εδώ. Λοιπόν, Και εδώ Αλβάνος. βράδυ. Η ώρα είναι 1, τη σιγά μην κοιμηθούμε. Είμαστε εδώ πέρα με Πρόκοπα από πάνω. Εδώ πάει κάπου εδώ είναι. Ναι. Με έναν καμπάκι και ένα Έκτορα. Ας την Παναγία που είναι, αλλά ως με πορεία. Πάνω σου είναι στο Ηράκλειο, μην φοβάσαι. Η Παναγία φίλε, αλλάζει η Παναγία. Τώρα πάμε Πειραιά, είναι Πειρώτη. Και ο Χρυσός αλλάζει, να χώνεσαι. Λοιπόν, και μας ρε μαλάκια, σταματήστε λίγο να βγάλω. Λοιπόν, και μας λένε ότι και καλά σπάσανε τις πόρτες. Και να δούμε τώρα τι θα γίνει. Και τώρα λένε ότι σπάσανε κάτι μαλακίες. Τα αρχίδια μου σπάσανε. Δεν πάθες εσύ. Τώρα μπήρες τη βρόχα. Τη βρόχα λέω να είναι. Αλλά και από το γέλιο και είναι τη κάμερα. Vlogception κατά τη μία. Και να την έφαγε στον μπούτσο μου. Λοιπόν, δεν πες να κοιμηθούμε μαλάκες με τις μαλακίες που κάνουμε. Έχουμε ποκεράκι, έχουμε τίτσο, έχουμε ό,τι θέλετε. Και πρώτη πάμε. Σέρκο έχει μείνει μαλάκι μισή ώρα. Σομαράκης την κατέβασε έτσι. Έτσι. Με το δαχτυλέτσι. Λοιπόν. Μαλάκα, γελάω μόνο που βλέπω την φάτσα του ρε. Πρόβαλε. Καλησπέρα. Και καλή βραδιά. Λοιπόν, και έχουμε στάση Πειραιά, μετά πάμε Πούλμαν. Και μετά το Πούλμαν έχουμε γάμισα, έχουμε τις πουτάνας στους προορισμούς. Έχουν πεθάνει άλλες τα γελιά, αλλά δεν ξέρω γιατί. Μαλάκα, τι έκανα ρε πούστη. Χαμό το. Εδώ πέρα ο Παπαστρούμφ πάει να πάρει κάμψεις με popcorn στη map. Popcorn και να έχει και popcorn. Ναι, αλλά δεν περιμένουμε τώρα. Λοιπόν, έλα, 1, 2, 3, 4, 5 το κοτσιδάκι φεύγει, τα 6, 7, 8, θα ξεπεράσω το 9, 10,
11, 12, σπιτρικό 13, 14, 15, 16, σπιτρικό 17, 18, 19, 20 μαλακά! 20 πονώ εδώ. Είναι Σου είπα ρε, άμα δεν έχεις κάνει ζέστα να το κάνεις. Είναι 6 ώρα πρωί και μόλις φτάσαμε στο Πειραιά. Γιατί μιλάς όσο σκιωμένο? Πετάκι του τσου. Σου νόμιζα καμιά Παναγία. Πες την Παναγία. Πακιστάνο. Εκεί πέρα βλέπουμε και το πανεπιστήμιο του στον Μπούτσινα αυτό. Στη μαλακία. Ναι ρε Τι ναι. είναι? Εκεί πέρα δεν ξέρω τι είναι. Ο Ηλίας. Είμαι ο Ηλίας. Δεν ξέρω. Άτσε αυτό που ξέρουμε πως θα περάσουμε καλά. Θα τα γάμισουμε όλα. Και βρώμα έχει κάμπιν. Πώς είναι έτσι ρε μαλάκα? Ωραία, κοντεύει 7. Είμαστε ακόμα Πειραιά. Έχουμε σταματήσει και έχουμε πολύ, μα πάρα πολύ κόσμο να περιμένει. Και βαριούμαστε πολύ ακριβώς εδώ τα Εκείνες, περιμένετε. Πρόσεχε παρακαλώ, παρακαλούνται οι οδηγοί των 2.000 κινήτων στο υπόγειο γκαράζ νούμερο 2 να παρακολουθήσουν το πλοίο μέχρι την ατέλεση ανακοίνωση. Να μην μπορούμε να περάσουμε εδώ και τόση ώρα. Αλλά μας θα τις μαλάκες. Άρα Blue Star Ferries. Ναι, αλλά μπαίνει, Επειδή τέλος να επιβιβαστούμε, αποβιβαστούμε, ό,τι το μπουτσί είναι αυτό. Σουμαράκι το κλείνει. Για τη μέση τεχνολογία έχουμε ρε μαλάκα. Γάμο τι μόνο. Και εμείς αυτό, όλα τι σημαίνει αυτό. Όχι, αλλά δεν βλέπω εκεί ούτε ένα χαζό σομαράκι. Παιδάκι, είμαστε στα Ράχοβα. Είμαστε λέω Αράχοβα με του Jack Dim και τον Sins. Κάντε subscribe στο κανάλι του πατώντας στην μπλούζα του. Βασικά αν το θυμηθώ να βάλω το description, αυτό το πώς θα μπούτσα. Αυτή την μπάρα αναζήτησης. Look at the motherfucking view. What time? Now, baby. Where are we going, my bro? Κοίτα, εγώ νομίζω που πάμε για βόλτα. Καμπάκης, ούτε ξέρω. Ανέβηκα με τα σκαλοπάτια τα 262. Μετά έβρισε Πόσα? γιατί κουράστηκε. Εγώ τα μέτρησα για περισσότερα ρε. Ναι. Πούντα, για να ανέβεις στην εκκλησά. Κατέβαινε, ξέρω εγώ. Το πέμπτο. Εκκλησά. Έτσι κάνει, άναψε. Ποιο πάνω πρέπει να κατέβει? Θα σου βάλω μια διαδικασία. Θα πας, θα κάτσεις. Μου σαραχούς, το κερδίζεις. Θα σου κάνω διαφήμιση. Έλα που τες αρέσει, έλα τώρα. Έλα που τες αρέσει. Θα το βρεις 250 άνθρωποι. Έλα που τες αρέσει.
look at the motherfucking view, guys. Αν και περιμέναμε να κάνει ψολόκριο, στην κυριολεξία κάνει ζέστη. Είστε με τα κοντομάνικα. Και δείτε και λίγο τι μάπαμε για το πίτσα. Και είμαστε με τα κοντομάνικα. Και ξέρω εγώ, θα κάτσουμε εδώ πέρα μια ωρίτσα και μετά να χωρούμε για Πάτρα. 2 ώρες νομίζω ταξίδι ακόμα. Και μετά Πάτρα. Και μετά ξενοδοχείο βασικά Πάτρα. Επίσης να άλλη γερμανά, ο Χάρος Καρβουνάκη, ο Χάρος. Ο Χάρος Καρβουνάκη. Αμελό μπουτικ. Έχουμε και εδώ σόβ. Σόβ. Ποιος είναι ο Σόβ? Κοιτάξτε παιδιά, αυτή είναι η θέα της Ιαράχοβας. Από τις πιο διαδεδομένες θέσεις του κόσμου, πιστεύω, του κόσμου, για την Ελλάδα. Γεια σου Τζακ Ντίμ. Γεια σου κόσμε. Γεια σου Γιάννη. Σινς. Ναι, παντού κόρφα. Ανεβαίνει YouTube ρε. Αλλά κοιτάξτε, πιστεύω ότι θα βγει καλή εικόνα του βίντεο. Κοιτάξτε. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά, Μάνος εδώ. Λοιπόν, επειδή το vlog κόπηκε στη δεύτερη μέρα της τριήμερης, γιατί η φάση ήταν ότι δεν είχα μπαταρία στην κάμερα και βαριόμαι να τη φορτίσω και το ξεχνούσα συνέχεια. Οπότε ναι, συγχωρέστε με λίγο. Τι άλλο. Λοιπόν, σήμερα είναι λογικά είναι 14-15, 16 sorry. Οπότε λογικά εμείς πρέπει να φεύγουμε, είναι η τρίτη μέρα. Οπότε είναι 9 η ώρα, είμαστε άγρυπνοι και έχουμε κοιμηθεί ζήτημα 3 ώρες. Μπορεί να κοιμηθούμε και λίγο στο πούλμαν, anyway. Και ναι, είμαστε σε τέτοια φάση. Και είπα ξέρω εγώ να ανοίξω την κάμερα την ώρα που έχουν φύγει οι δικοί μου, να πω κάποια πραγματάκια. Τριήμερη ήταν ωραία, θα δούμε πώς θα είναι και ο γυρισμός. Θα έχει πάλι vlogάκι στο καράβι. Ναι, sorry για την κακή ποιότητα της ανάλυσης της κάμερας. Αλλά το θέμα είναι ότι ξέρω εγώ να πάω τη μεγάλη, δεν το ήθελα γιατί δεν είχα χώρο. Και είναι δύσκολο να την κουβαλάς αυτήν, να την έχει συνέχεια πάνω κάτω. Γιατί άμα πέσει, ναι, κάνει και κάποια λεφτά. Οπότε ναι, είπα να πάρω μια Pocket η οποία βγάζει ωραίο βίντεο 1080p, 60 fps, οπότε ναι. Βλέπουμε και μια sexy, πολύ sexy βούρτσα, τσατσάρα όπως τη λένε οι γονέοι μας. Και ναι, αυτή ήταν την τριήμερη μου, τετραήμερη τη λες, γιατί χάζουμε και μισή μέρα, μισή και μισή νύχτα στο πηγενέλα, στα καράβια. Αλλά εντάξει, γυρίζουμε με ανέκ νομίζω ή με Blue Star πάλι, θυμούμε. Και ναι, το δωμάτιο είναι fucked εκεί πέρα καθαρίσουμε, βασικά ξέρω να μαζέψουμε και βαριόμαστε πάντα, είναι 9.30 ώρα. 9 και 33 για την ακρίβεια. Και είμαστε οι περισσότεροι, αν και είμαι μόνος μου στο δωμάτιο, είμαστε γάμισετα. Λοιπόν, λοιπόν, θα πάω από κάτω ακριβώς στα comments και να μου γράψετε Μάνο, για την καλύτερη φάση που έχετε κάνει σε εκδρομή. Μπορεί να είναι μια κλασική σε φάση, ξέρω εγώ, κάτι απλό. Σε φάση ξέρω εγώ να βάλεις οδόκρεμα στη μάπα του, το κλασικό. Ή ξέρω εγώ να πας να κάνεις κάτι. Για όλο αυτό θα πάτε από κάτω στα comments, ό,τι φάρση έχετε κάνει, ό,τι μαλακία σε εκδρομή, να την γράψετε από κάτω. Και αυτό. Επίσης όλα τα πλάνα τα οποία θα ακολουθήσω στην εκδρομή έχω πάει και θα μιλήσω αναλυτικά προς το τέλος της εκδρομή για το κάθε πλάνο. Έχουμε πάει μέχρι τώρα Δελφούς και αρχαία Ολυμπία. Και η Δελφική αρχαία Ολυμπία, πολύ ωραία αρχαιολογική τόπη, αλλά όχι. Δεν θα πήγαινα μόνος μου, γιατί βαρέθηκα. Γιατί προτιμώ να βλέπω κάτι παρά μια πέτρα πάνω στην άλλη, κάνα βίντεο παρά να μου μιλάνε. Αλλά αυτή είναι η προσωπική άποψη του καθενός. Λοιπόν, αυτά από μένα παιδιά και συνεχίζει το vlog. Kawaii!
Είμαστε στην καμπίνα, μπήκαμε ανέκ, πάμε Ηράκλειο, είμαστε Πειραιά. Έχουμε από τις καλύτερες θέσεις που έχουν υπάρξει μας ακριβώς μπροστά στην Πλώρη. Δεν φαίνεται και πολύ καλά γιατί είναι το γυαλί για τον Μπούτσο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αλλά ναι, είναι εκπληκτική η θέα. Ξέρω εγώ, βλέπεις ακριβώς την Πλώρη του καραβιού. Οπότε βλέπεις πού στο διάλογο πάμε αρχικά. Και ναι, έχουμε κάτσει σε μια πολύ καλή καμπίνα. Αρχικά έχει OT TV, το οποίο κολλάει. Έχει μια κρεμάστρα και έναν έκτορα. Έχει μπάνιο. Αυτό θα μου πεις, δεν είναι, αυτό θα θέλουν μύγε. Και έχει 4 κρεβάτια. Έχει μια ψωλή μεγάλη. Πούντι. Έχουμε και μπάλα εδώ πέρα απ' έξω. Τώρα, ναι. Έλα ένα διπλό, έλα, όπως είμαστε. Λοιπόν, περίμενε. Έλα. Δεν βάλω τις χαρά. Λοιπόν, έλα, πασούλες. Έλα. Σαν μαλάκα, σαν παιδιά κι εμείς. Δεν περνάει αυτή τη νύχτα ρε. Θα περάσει μαλάκα. Μα ναι, σε τόσο μικρό χώρο τι παίξεις ρε μαλάκα. Από την Παναγία. Ας την από την Παναγία. Τηλεόραση. Έχουμε πάει, έχει κάτσει άλλη Παναγία, στο έχω ξαναπεί, είμαστε Πειραιώτικη Παναγία. Τίτσου. Αγαμώ την πα... Ρε μαλάκα, πού είναι το δεν Και ναι, αυτό ήταν το vlog, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, αν δεν σας άρεσε κάντε ένα dislike και πείτε μου από κάτω ακριβώς στα comments γιατί δεν σας άρεσε. Ελπίζω να καταλάβατε ότι πάρα πολλά τα έβγαλα με την κακή μου κάμερα, οπότε ακόμα και με το κινητό μου ξέρω εγώ έβγαλα κάποια πλάνα. Οπότε η ανάλυση σε κάποια βίντεο δεν θα είναι η καλύτερη, συγγνώμη. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό και δυστυχώς από την εκδρομή μου δεν έβγαλα πάρα πολλά πλάνα επειδή το θέμα ήταν ότι η μπαταρία η οποία είχα πάρει από την κάμερα είχε χαλάσει και φούσκωνε γρήγορα, οπότε δεν μπορούσα να τη φορτίσω full. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Anyway, ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε να ενημερώσετε για τα καινούργια μου βίντεο, πατήστε ένα subscribe στο κανάλι για να τα έχετε όλα μαζί. Και αυτό. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά, καλή συνέχεια.